Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου, Temple of Running. Σήμερα θα δούμε ένα εβδομαδιαίο πρόγραμμα προπόνησης των Αιθίωπων αθλητών. Όπως βλέπουμε, η εβδομάδα ξεκινάει τη Δευτέρα με μια προπόνηση ανηφόρες σε αρκετά υψηλό υψόμετρο. Αρχικά βλέπουμε τους δρομείς να κάνουν ένα 20 λεπτό με μισάωρο τρέξιμο με πολύ αργό pace κατά πάση πιθανότητα. Στη συνέχεια ακολουθούν, όπως βλέπετε, περίπου μία ώρα δρομικές και ασκήσεις ενδυνάμωσης πάνω σαν ανηφόρα και μετά ξεκινάει το κυρίως πρόγραμμα της προπόνησης που συνήθως ήταν 12-300 ανηφόρες, που όπως βλέπετε η κλίση είναι μεγάλη, είναι το υψόμετρο, οπότε η δυσκολία της συγκεκριμένης προπόνησης είναι πολύ δύσκολη. Σε αυτό το σημείο επίσης βλέπουμε το group των αντρών να κάνουν τις ανηφόρες τους. Δεν τους ενδιαφέρει τόσο το pace, τους ενδιαφέρει τόσο να βγει ο όγκος και απλά να είναι ξεκουραστοί, γιατί την επόμενη μέρα ακολουθεί μια δύσκολη προπόνηση. Την Τρίτη συνεχίζει το πρόγραμμα με μια fartlek προπόνηση σε χαμηλότερο υψόμετρο, γύρω στα 2.000 μέτρα. Σας δείχνω παράδειγμα τώρα τα μέρη που γίνονται αυτές τις προπονήσεις, μπορεί να υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές. Σε αυτήν την περίπτωση, όπως βλέπουμε, οι δρομείς κάναν 3 λεπτά με 2 λεπτά ξεκούραση, όλο με jogging, σίγουρα πιο γρήγορο το pace, γύρω στα 3 λεπτά δηλαδή έβγαινε το χιλιάρι τους, με 2 λεπτά διάλειμμα, κάνανε μεγάλο όγκο κομμάτιων, 18 με 20 σίγουρα, οπότε καταλαβαίνετε επίσης και με την κούραση από τις ανηφόρες ότι επίσης θα ήταν μια δύσκολη προπόνηση. Βέβαια την Τετάρτη ακολουθεί προπόνηση γυμναστηρίου και ένα χαλάρωμα, οπότε οι δρομείς πιο κουράζονται. Την Πέμπτη συνεχίζουμε με ένα long run που θα σας φανεί παράξενο που γίνεται την Πέμπτη, αλλά έτσι είναι το πρόγραμμα τους εκεί πέρα, διότι την Κυριακή όλοι οι αθλητές κάνουν ρεπό, διότι πηγαίνουν στην εκκλησία και έχουν κάποια διάφορα έθιμα, αλλά και λόγω ξεκούραση, γιατί μέσα στη εβδομάδα βάζουν μεγάλο χιλιομετρικό όγκο, οπότε είναι μια ευκαιρία να ξεκουραστούν. Έτσι κι αλλιώς, σε καθημερινή βάση κάνουν διπλές προπονήσεις. Να επισημάνω ότι τα κύρια προγράμματα γίνονται πάντα πρωί. Όπως καταλαβαίνετε, οι περισσότεροι αθλητές εκτός από τις αφρικάνικες χώρες δεν το κάνουν αυτό. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε έναν δρομέα γεννημένο το 1999, που τα επόμενα χρόνια μπορεί να μας γεννήσει ενδιαφέρον. Δηλαδή είναι 23 χρονών, έχει ρεκόρ 59-18 στην μαραθώνιο και 2-8-23 στον μαραθώνιο. Είναι ένα ανερχόμενο ταλέντο και ένας αθλητής που γενικά τον πρόσεχε ιδιαίτερα ο προπονητής του group. Το pace στο long run συνήθως ήταν αυξανόμενο, ξεκίναγε στα 4 λεπτά και τα τελευταία χιλιόμετρα, ανεβάζοντας περίπου ανά 8-8, κατέληγε γύρω στο 3-10 με 3-15, που η διαδρομή, όπως βλέπετε, είναι άσφαλτος, υψόμετρο 2.000 μέτρα εξίσου, που και πάλι είναι χαμηλότερο από αυτό της πρώτης μέρας που είδαμε, αλλά και πάλι είναι υψηλό, ειδικά όταν τρέχει για τόσο μεγάλη διάρκεια. Παρ' όλο αυτό, οι αθλητές το θεωρούν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της προπόνησης, και είναι, γιατί οι περισσότεροι από αυτούς είναι μαραθωνοδρόμοι. Βέβαια και κάποιοι που τρέχουν 5 χιλιόμετρα και 10 χιλιόμετρα την ίδια προπόνηση ακολουθούσαν, δεν άλλαζε κάτι ιδιαίτερα. Εδώ βλέπουμε ότι σιγά σιγά άρχισε να αυξάνεται το pace όσο περνάει η ώρα. Και εδώ είναι το group των γυναικών, που επίσης σε κάθε προπόνηση να επισημάνω ότι έχουν pacers που πληρωνόντουσαν για να τις πηγαίνουν, σε αντίθεση με τους άντρες που πήγαιναν μόνοι τους στα κομμάτια. Εδώ, άμα βλέπετε, σε ένα σημείο αριστερά βρισκόταν και ο Μπιρχάνου Λεγκέσε, ο δρομέας με την τρίτη καλύτερη επίδοση όλων των εποχών στο μαραθώνιο, που αυτό το διάστημα επέστρεφε από έναν τραυματισμό, οπότε ακολουθούσε το πρόγραμμα μαζί με τις γυναίκες. Εδώ βλέπουμε πως έχει ανοίξει το pace και οι δρομείς έχουν αρχίσει σιγά σιγά χωρίζονται. Οι καλύτεροι έχουν μείνει μπροστά, κατά πιθανότητα, αλλά βλέπουμε κιόλας πως σε κάθε προπόνηση οι δρομείς φτάνουν στα κόκκινα σε αυτές τις χώρες, χωρίς να υπολογίζουν τίποτα, χωρίς να σκέφτονται την επόμενη μέρα. Βέβαια, το καλό σε αυτή την περίπτωση, όπως έγινε και την Τρίτη, σας είπα, από την Τετάρτη ακολουθούν προπόνηση γυμναστηρίου και ένα χαλάρωμα. Το ίδιο ισχύει και για την Πέμπτη.
κάνουν ένα χαλαρό long run περίπου 1 ώρα και το απόγευμα κάνουν προπόνηση γυμναστηρίου ή το ανάποδο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι πιέζονται, ξέρουν όμως ότι την επόμενη μέρα θα έχουν μια πιο εύκολη μέρα. Όμως το Σάββατο ακολουθούν προπόνηση στίβου, μια προπόνηση μεγάλης δυσκολίας, καθώς το γήπεδο που βλέπετε είναι στα 2.800, οπότε καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι να κάνεις γρήγορες προπονήσεις γαλακτικές σε τόσο μεγάλο υψόμετρο, που ουσιαστικά μένεις πρώτα από ανάσες χωρίς να προλαβαίνεις να φτάσεις στο σημείο να γαλακτώσεις. Το ωραίο ότι κάθε Σάββατο, αν πήγαινες σε αυτό το γήπεδο, θα βλέπεις όλα τα group των αιθίωπων αθλητών, από όλους τους προπονητές, από όλα τα μέρη να πηγαίνουν σε αυτό το γήπεδο. Αυτό το γήπεδο το έχει φτιάξει ο Γιοννής Αμπεκέλε. Είναι ένα δικό του έργο που ήθελε να βοηθήσει τους αθλητές της χώρας. Βλέπετε εδώ κιόλας πόσο κόσμο είχε το γήπεδο, έτσι. Αυτά που έχω τραβήξει είναι διάφορα group, ακολουθούν πολύ δύσκολες προπονήσεις, πιέζονται, ξέρουν ότι είναι το τελευταίο push της εβδομάδας, γιατί την Κυριακή έχουν ξεκούραση, διασκέταση και γενικά χαλάρωση από την πίεση της προπόνησης. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.